Να είμαστε και πάλι κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά προκαταβολικά, γιατί είπαμε σε 25, σε 23 μέρες έχουμε γενέθλια αντίνα. Χριστούγεννα, βρε και έχω πάλι τα γενέθλια. Όχι γενέθλια. Είπαμε πριν τα γενέθλια. Παιδιά, περάσαν τα γενέθλιά σας του χρόνου πάλι. Έρχονται Χριστούγεννα αντίνα μου, πρέπει να είμαστε χαρούμενοι, πρέπει να ανεβαίνουμε συνέχεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε την κάρτα για να φτιάξουμε το κοτόπουλο γεμιστό με λάχανο τουρσί. Πάμε. Αμέ, αμέ. Τουρσουλούκ. Για τη συνταγή θα χρειαστείτε ένα κοτόπουλο περίπου 1 κιλό, μισό κιλό λάχανο τουρσί, ένα κρεμμύδι ξερό, 2 ντομάτες, ένα φλιτζάνι ρύζι καρολίνα, κόκκινο πιπέρι, λίγη ρίγανη, ελαιόλαδο. Λοιπόν, βλέπω ότι είστε έτοιμοι για δράση. Λοιπόν, Στέλλα. Εγώ δεν είμαι βοηθός, δεν είναι ούτως ή άλλως. Πάντα είμαι βοηθός, οπότε θα βοηθήσω και σήμερα. Λίγο παρακαλώ. Βεβαίως. Στέλλα, θα σε βάλω εδώ μπροστά στις αιστείες. Θα ζεστάνεις το λάδι. Ναι, λίγο, ναι. Λίγο λαδάκι ελιάς. Και θα θωρακίσεις το κοτόπουλο. Θα πάρει χρώμα. Τι κατευθείαν όλο έτσι θα το θωρακίσουμε όλο μαζί. Ναι. Μου δεις λίγο το ψήμα. Δεν θα το κόψουμε, παιδιά. Όχι. Αυτό θα το γεμίσουμε. Εντάξει, αυτό θέλει λίγο. Δεν θέλει ίσα για να μην σκορπίσει τη σάρκα του όταν θα ψηθεί. Και για την πέτσα πιο πολύ, να κρατήσει, να κρατήσει λίγο την συνοχή της. Για πες μου λίγο, Στέλλα μου, εδώ την ιστορία με το τουρσί. Αυτό εντάξει, το θα από την Ξάρθη, γιατί γενικότερα... Μπορούμε να βρούμε να αγοράσουμε τουρσί έτσι σε μεγάλα κομμάτια, ολόκληρα. Στα μεγάλα μπακάλικα. Ναι, πώς το μπορείς, βέβαια. Το βρίσκεις έτσι. Για πάρω, θα το κόψουμε αυτό εμείς. Εγώ θα το κόψουμε, να βρούμε το κοτόπουλο. Ωραία. Θα κόψω. Αυτό να βγάλουμε, το οποίο δεν θα χρησιμοποιήσει γιατί είναι σκληρό. Έχουμε κοφτερά μαχαίρια. Ναι, πολύ κοφτερά. Θες να το κόψω λεπτό. Κάτσε λίγο την έχετε. Κάνεις παιδί μου. Κάτσε. Πάρ' το χέρι. Εδώ το γυρίζω το κοτόπουλο Τίνο για να μην πάρει πολύ. Να μας δει λίγο θαλάσσι, σε παρακαλώ. Καλέ, άσε να κόψω το τουρσί. Πώς θα μας δει που κρύβεσαι. Το γάντι τι το έβαλα. Να το γυρίσω το κοτόπουλο ή να τα αφήσω να καεί. Να το γυρίσεις, βέβαια. Εμείς δεν γκέμε τίποτα σε αυτή την κουζίνα, Στέλλα μου. Πρόσεχε. Να σου πω, Στέλλα, αν βρούμε τουρσί εμείς έτσι σε... Πάλι το ίδιο, απλά θα πρέπει να το ξεπλύνουμε. Γιατί έχει την αλμύρα μέσα. Την αλμύρα και το συντηρητικό. Γιατί σε αυτό το φαγητό Ντίνα μου δεν θα βάλουμε καθόλου λάδι. Έχει δηλαδή το αλμυρό. Έχει το δικό του, ναι, που θα ισορροπήσουμε το κοτόπουλο. Να σου πω, Στέλλα, αυτό το φαγητό το τρώνε ανήμερα τα Χριστούγεννα πάνω στην Ξάνθη. Ναι. Και στην Ξάνθη και γενικότερα σε όλη τη Θράκη. Μέχρι τον Εύρο πάνω τρώγεται αυτό. Ναι. Έχει να κάνει με την κάθε νοικοκυρά. Δηλαδή αντί για γαλοπούλα που τρώνε κάποια. Είναι το αντί για γαλοπούλα, αλλά δεν είναι το παραδοσιακό χριστουγεννιάτικο. Είναι ένα άλλο φαγητό τη Θράκη. Το παραδοσιακό χριστουγεννιάτικο είναι άλλο. Ποιο είναι? Πώς λέγεται? Μπάμπο και είναι γεμιστό έντερο. Ναι, το ξέρω αυτό. Αυτό είναι τέλειο, Στέλλα. Σαν μποξάζ δηλαδή. Ή μπομπάρι. Μπομπάρι. Απλά γίνεται με το χοιρινό το έντερο, με κομματάκια μέσα το σηκώτη του χοιρινό και πληγούρι. Αυτό είναι το ανήμερα τα Χριστούγεννα δηλαδή. Ναι, μόλις γυρίσουν από την εκκλησία, τρώνε αυτό. Ωραία. Τέλειο. Είσαι εντάξει τώρα, πήρε? Είμαι εντάξει, ναι, πάω εδώ. Ωραία, κάτσε να το κλείσω εγώ αυτό. Έλα εσύ από εδώ. Μη μου καείς. Όχι καλέ, κάτι. Λοιπόν, εδώ, αποστόχουμε αυτό εδώ, ξανά πάω εδώ πίσω. Δεν βάλω εγώ από τον θα μπει το κρεμμύδι. Θες να το συνεχίζουμε τη συνταγή. Έλα, βάλτε το. Οπότε δηλαδή θα περάσεις και τη γέμιση, θα σοτάρεις και θα σοτάρω και τη γέμιση και το λάχανο και την ντομάτα και μετά θα μπει το ρύζι. Για να γεμίσουμε. Τι ρύζι θα χρησιμοποιείς, Καρολίνα? Καρολίνα χρησιμοποιώ για... Νομίζω ταιριάζει πιο πολύ. Και εγώ, και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Όλα τα άλλα δεν τα... Όχι δεν τα εμπιστεύομαι, γενικότερα δεν... Χυλώνει πιο ωραία η Καρολίνα με τη γέμιση. Το κάνουμε λίγο πιο ψηλό. Ναι, γιατί αυτό... Κάτσε να απλώνει. Να μην καεί αυτός η ώρα, ετοιμάζεις εσύ το λάχανο. Αλάτι έβαλες καλέ? Έβαλα λίγο αλάτι, πάντα έτσι το κάνω. Δεν θα γίνει αλμυρό, δεν πειράζει, μπορεί να είναι πικάντικο. Δεν θέλω να καεί το κρεμμύδι. Την είδατε? Αλάτι έβαλες καλέ. Κάποιος μου έχει κάνει σαμποτάζ. Όταν μπλέκονται δύο στην κουζίνα. Είναι δύο διαφορετικές ταχύτητες. Ο ένας γκαζώνει και ο άλλος φρενάρει. Λοιπόν είμαι και εδώ. Βάλτε εδώ, αυτό να το μεταφέρουμε μέσα. Όχι ακόμα. Θα μπει ντομάτα πρώτα. Παιδί μου ρε, πού το έβαλε? Κάτσε λίγο. Πάντως δεν υπάρχει σπίτι πάνω εδώ, σε εσάς στην Ξάνθη που να μην έχετε το δικό σας τουρσί, το ναι, και μελιτζάνες κάνουμε και πιπεριές κάνουμε. Και το μελιτζανάκι τουρσί είναι πολύ ωραία. Θράκη.
και η Μακεδονία. Αγαπάει επειδή είναι πολύ το λόγω τουρσί. ότι έχει διαφορετικό κλίμα, είναι Σωστά. πιο ψυχρό, το χρειάζεται. Και τα Χριστούγεννα και στη Μακεδονία δίνονται διάφορα φαγητά με λάχανο. Ξέρεις, με λάχανο, με λαχανοδολμάδες, με Τα τουρσί. γιαπράκια. Ναι. Πολύ ωραία και αυτή η συνταγή. Δώσ' μου την ντομάτα. Βάζεις ντομάτα εδώ, αν κατάλαβα ντομάτα. καλά. Ναι. Πρώτα. Πότε θα το εγχειρήσουμε το κοτόπουλο, πότε θα το. Τώρα θα το Δεν θα γεμίσει. ανοίξουμε κοτόπουλο, θα το γεμίσουμε, θα το στουμπώσουμε. από Λοιπόν, κάτω θα το σηκώσουμε, σοτάρουμε τη εντάξει, γέμιση Ναι. για το κοτόπουλο. Δώσ' μου και το ριζάκι. Όχι, όχι, μπαίνει αυτό τώρα μετά. Τώρα μπαίνει αυτό. Θα τα κάνουμε λίγο πιο γρήγορα τώρα εμείς, ξέρεις, Ναι, ναι, ναι. Στέλλα μου. Τσαπ, για τσαπ, ναι. Ναι, Ολόκληρο αυτό. ωραία. Για να προλάβουμε. Ωραιότατα. Κρατάμε. Γίνεται λίγο όξινο, λίγο ξινούτσικο αυτό το Και φαγάκι. ισορροπεί με τα λιπαρά από το κοτόπουλο. Δεν θα βγάλει το Ναι, κοτόπουλο ναι, ναι, δικά ναι. του. Δεν του βάζεις καθόλου ζάχαρη εδώ και αυτά. Όχι, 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 όχι. Γιατί θα μπει και το ρύζι που θα ρουφήξει τα πάντα. Εγώ λέω να βάλουμε πολύ και το ωραίο ρύζι Ναι, ναι. για να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Να Είμαστε έτοιμοι, προλάβουμε. ναι, ναι. Εδώ πιπεράκι να βάλω όμως, Στέλλα. Θα βάλουμε κόκκινο πιπέρι, παιδί μου. Έτσι. Έρχεται. Και θα βάλεις και τον μπούκοβο. Το μπούκο θα το βάλουμε στο τέλος, για να είμαστε σίγουροι τι θα βάλουμε. Δεν κατάλαβε, Στέλλα. Περίμενε αυτή τη στιγμή από την ώρα που σε είδε. Πότε θα βάλουμε την πάπρικα. Θα τη βάλουμε την πάπρικα, γιατί έχει άλλη γεύση αυτό. Έτσι. Να βλέπεις τι χρωματάκι έχει Τι βγάλει. λες τώρα. Περίμενα να δεις. το βάλουμε Σου εδώ. βάλω εγώ τη γέμιση Ναι, εδώ ναι. δίπλα. Ναι. Αυτό από μόνο του μου αρέσει εδώ. Βλέπεις, Άμα ναι. βράσει το. Και θα Κάνεις, ας φουσκώσει και πούμε, το ριζάκι. Κάνεις ένα σαν λαχανόριζο, αλλά με λάχανο τουρσί. Ναι, και μπαίνει και ντομάτα, ναι, εντάξει. Πολύ ωραίο, Λοιπόν. πολύ ωραίο. Αυτό τώρα δεν έπαιρνε και λίγο τυράκι, ας πούμε, μέσα έτσι για να γίνει πιο πικάντικο. Δεν το έχει συνταγή τώρα, Δεν το έχει. πιθανόν. Λέω Ρε τώρα, παιδί εγώ μου, αναρωτιέμαι. θα είναι υποπράντικο από μόνο του, γιατί υπάρχει αυτό το λάχανο τουρσί το οποίο Ναι, το έρχεται οποίο και είναι παντρεύεται έντονη με το γεύση, κοτόπουλο. πολύ, ναι, ναι. Και δεν μυρίζει αυτό το κοτήλα, ξεφεύγει τελείως. Το βάζεις στη γέμιση. Και θα ό,τι χρειαστώ 2-3 περισσέψει. οδοντογλυφίδες για να το κλείσω. Αν θες να το οδοντογλυφίδες. κλείσουμε. Ναι, πρέπει να κλείσει γιατί θα φουσκώσει το ρύζι. Οι έρχονται. Ο Θανάσης θα ασχοληθεί με τους οδοντογλυφίδες. Την αναζήτηση. Θα Θα πάει- ανακόψω το κλαδί τώρα για να Αν αρχίσω και- να μαζεύω εγώ νομίζω ότι οι οδοντογλυφίδες. οδοντογλυφίδες να μην κάνεις, πάλι δεν θα φύγει η γέμιση από μέσα. Εγώ Ξέρεις. για να το σιγουρέψω πάντα το κλείνω και έρχεται αυτό και φάπτεται ακριβώς. Ωραία. Άσε να βάλω εγώ το γύρω-γύρω μέχρι να έρθουν οι οδοντογλυφίδες. Γύρω, ναι. Οπότε τα έχει εδώ πέρα όλα και τα λιπαρά του δεν προσθέτεις τίποτα άλλο Όχι, τώρα. λίγο Στέλλα. νερό θα προσθέσω για να φουσκώσει το ρύζι. Πόσο Το νεράκι. μπούκοβο από πάνω, ένα ποτηράκι. Ένα ποτήρι νερό θες ίσα-ίσα. Ναι, γιατί αυτό θέλει γύρω στη 1,5 ώρα να ψηθεί. Ήρθαν και οδοντογλυφίδες. Ωραία. Ήρθαν. Πινάκι μου, μόνο λίγο να το γυρίσουμε έτσι, αν είναι εύκολο. μισό Τώρα, λεπτό. τώρα, με. Το γυρίσουμε έτσι για να έχουμε λίγο καλύτερα. Εδώ ήρθαν και οι οδοντογλυφίδες. Στέλλα μας. Κλείστο εσύ αυτό τώρα, να μην φύγει η γέμιση. Αυτό που έμεινε θα το βάλουμε μετά. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο στους 180. Στους 180, Στους ναι. 180. Αυτό θέλει καμιά ωρίτσα ψήσιμο. 1,5 ώρα. Μία 1,5 με 2 κάπου εκεί. Δύο πολύ θέλει, Στέλλα. 180 κάνεις κέικ όμως. Είναι κοτόπουλο, ξέρετε γιατί μέγεθος κοτόπουλο. Σωστά. Άμα εμείς έχουμε μικρό Είναι κοτόπουλάκι μικρόπουλο σήμερα, γύρω, ναι, εντάξει. αυτό εγώ νομίζω μία ώρα και αντέρω θα είναι μια χαρά για να γίνει. Εξαρτάται και το φούρνο. Εξαρτάται και το κοτόπουλο, κορίτσια, ούτως ή άλλως. Άμα είναι Αν είναι αλανιάρικο- ένα λανιάρικο το άμα είναι κοτόπουλο, έχει αλανιάρικο, σκληρή πέτσα. βέβαια, Θέλει θέλει να ώρες. ψηθεί. Εντάξει, εγώ Ωραία. πιστεύω ότι συνήθως με το μάτι το βλέπω. Όταν έχει ανοίξει και έχει πάρει και το χρώμα που χρειάζεται. Ναι, όταν είναι το έτοιμο. κοκκινίζει είναι έτοιμο. Λίγη ρίγανη, Πού είναι ρίγανη το δεν έτοιμο? βάλαμε. Τώρα Πού είναι θα το δω. έτοιμο? Το έτοιμο είναι στο φούρνο. Πού είναι το έτοιμο? Θα βάλεις τα γάντια να μας φέρεις το έτοιμο. Θα βάλουμε είναι το το μπούκοβο, έτοιμο? θα το βάλεις. Ειδικό σου είναι το μπούκοβο, έλα, σε Αυτή τη παρακαλώ. χαρά, άστε για μένα δεν σε την έκανα παρακαλώ. ποτέ εγώ. Α, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Κοίταξε, Για- είναι η ιερή στιγμή. Ναι, μα γι' αυτό Άμα και- παρατηρήσεις Γιατί, Χριστιανά, την μην το κόρη της- παρακάνω. Άμα Χριστιανά. παρατηρήσεις την κόρη του ματιού της, διαστέλλεται όταν βάζεις μπουκοβό. Δεν Έτσι ξέρω είναι γιατί. όταν συγκινείσαι. Τρελό πράγμα αυτό. Έτσι είναι όταν συγκινείσαι. Χριστιανά, καλά είσαι. Εντάξει. Καλά και τη ρίγανη. Η αρχισυντάκτρια. Μην βάλεις πολύ. Όχι, δεν Για να θα. φάει, ξέρεις τώρα. Σου λέει, άμα το κάνει πολύ καυτερό. Να βγάζω τα γαντάκια. Λοιπόν, μου, μην χρειάζομαι. ξεχάσετε να βάλετε Ένα ποτήρι νερό. ποτηράκι νερό, ώστε να έχει την υγρασία που χρειάζεται το ρύζι να φουσκώσει όταν ψήνεται. Και Και άμα θέλουμε ή βούτυρο ή λάδι, Λάδι. λίγο εδώ πάνω, λίγο έτσι για να πιάσει. έτοιμο αυτό. Θα βάλω εγώ το νερό και το βάλω μετά στο φούρνο για να το φάμε. Και να το και το έτοιμο. Να το. Α, κάτσε να κάνω εδώ στην άκρη να σερβίρουμε. Πώς θα καείς, θα καείς. Να το λίγο να φάμε λίγο έτσι. Τι ωραία που έχει μελώσει. Τι ωραία έχει που πολύ ωραία έχει μυρωδιά. μελώσει. Θα σου βάλω
αυτό το κουτάλι για να βγάλεις. Πάμε λίγο. Από λίγο. Σιγά σιγά. Να κόψεις ένα κουτάκι. Να μας σερβίρεις και τους δύο. Τι μερίδα από κοτόπουλο τρως, τι τρως? Στήθος νομίζω καλύτερα τώρα. Μην δυσκολεύεις, το φάση. μπούτι κόβεται καλύτερα. Μην δυσκολεύεις τη Στέλλα, σε παρακαλώ. Λέω τώρα, είναι το Νομίζω ότι στήθος. εγώ θα παίρνω τη φορά.